Ο δράκος του αρχαίου νερού της Μαραθάσας. Δεύτερο επεισόδιο. Η περιπλάνηση. Δεν θα το πιστέψει κανένας στην τάξη το πώς θα καταντήσει αυτό το όμορφο δάσος που επισκεφθήκαμε την περασμένη εβδομάδα σε 50 χρόνια από τώρα. Λες να το θυμόμαστε όταν θα το ξαναεπισκεφθούμε τότε? Εγώ θα το θυμάμαι. Έχουμε δρόμο ακόμα, καλά μου Αγρινά? Κάνετε λίγη υπομονή, ψιλοτάτη. Ας ξαποστάσουμε λίγο εδώ, δίπλα σε αυτή τη γέρικη λατσά. Ναι, μου διάσαν τα ποδαράκια μου. Πανάθεμά σε δράκοντα. Τέτοιο περπάτημα ποτέ δεν ξανά έκανα πάνω σε ζεστές πέτρες. Αχ, πού είσαι ποταμάκι μου? Με το γάργαρό σου το νερό, τα φιλαράκια μου τα χέλια και τις πέστροφες. Πόσο σας πεθύμησα. Ευχαριστώ πολύ, μεγαλειοτάτη. Νομίζω πως έχουμε χαθεί. Δεν αναγνωρίζω αυτά τα μέρη όπως έχουν καταντήσει. Ακούστε, ο ζεστός αέρας. Η ζέστη κάνει τα κλαδιά των δέντρων να τρίζουν. Φοβάμαι πως θα ξεσπάσει πυρκαγιά. Παλιέ μου φίλε, σε χαιρετούμε. Άνθρωποι και ζώα μαζί. Τι θαύμα έγινε μέσα σε αυτή την κόλαση. Έχουμε σπουδαία αποστολή. Να βρούμε τη σπηλιά του δράκου. Να τον υποχρεώσουμε να ελευθερώσει το νερό. Εμένα καλό μου αγόρι. Μπορεί οι ρίζες μου να φτάνουν πολύ βαθιά. Όμως πόδια δεν έχω για να ταξιδεύω και να γνωρίζω τόπους. Ξέρω όμως κάποιον που μπορεί να σας πει, γιατί του αρέσει να κοιμάται όλο το χειμώνα μέσα σε σπήλαια και κουφάλες κορμών. Για δείτε πίσω σας. Σταθείτε όλοι πίσω μου πριν σας δαγκώσει. Κολουμπέρ σαϊπριένσις, μαύρο φίδι. Χαλάρωση, Καβουράκο, δεν είναι επικίνδυνο? Κύριε Θερκέ, ξέρετε που βρίσκεται η σπηλιά? Ασφαλώς και ξέρω, νεαρέ μου. Για πάρε το μικρό καβουράκι στον ώμο σου, να μην μας καθυστερεί και φύγαμε. Βιάζομαι. Ο ζεστός αέρας άρχισε πάλι να δυναμώνει και δεν μου αρέσει. Έλα, Καβουράκο, ανέβα γρήγορα. Αμέσως. Ερωτήσεις για τους μικρούς μας θεατές που πρέπει να απαντήσουν πριν προχωρήσουν στο τρίτο επεισόδιο. 1. Στο επεισόδιο γίνεται αναφορά στις πέστροφες. Τι νομίζετε ότι είναι οι πέστροφες και πώς συνδέονται με την περιοχή και τους ποταμούς της Μαραθάσας? 2. Γιατί ο Γιωργάκης αποκάλεσε το φίδι Θερκό? 3. Ποιο ζώο εμφανίζεται στο επεισόδιο και πώς βοήθησε τους πρωταγωνιστές μας? 4. Σε ποιο δέντρο ξεκουράστηκαν οι πρωταγωνιστές μας?